Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας λοιπόν από το Βουκουρέστι και τη Ρουμανία. Βασίλης Μάλιαρης στο Vasco Sports έχει κάνει το ταξίδι εδώ στην πρωτεύουσα της Ρουμανίας, στο Βουκουρέστι, γιατί σήμερα έχουμε τη σπουδαία αναμέτρηση του Ολυμπιακού απέναντι στην Steaua Βουκουρεστίου. Μια αναμέτρηση η οποία και για τους δύο είναι πάρα πολύ σημαντική. Ξεκινάω από τον Ολυμπιακό, ο οποίος θέλει να φύγει με το διπλό σήμερα έτσι ώστε να ανεβάσει όσο περισσότερο μπορεί τις πιθανότητες για να προκριθεί στην επόμενη φάση, αλλά να πάρει και μια καλύτερη θέση στο βαθμολογικό πίνακα, καθώς φέτος έχουν αλλάξει λίγο τα πράγματα και είναι ένα league table όλο. Επομένως, όσο πιο ψηλά τερματίσει, τόσο καλύτερα θα είναι, γιατί θα γλιτώσει θεωρητικά τον έξτρα γύρο, τον playoff, έτσι ώστε να μπει στις 16 καλύτερες ομάδες του Europa League. Ένας Ολυμπιακός ο οποίος κατεβαίνει στη συγκεκριμένη αναμέτρηση σχετικά πλήρης. Υπάρχουν και κάποιες απουσίες, όπως έχετε διαβάσει σε πολλά ρεπορτάζ του Ολυμπιακού. Να πούμε όμως τώρα λίγα πράγματα εδώ στο pre-game. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε έξω από το National Museum, εδώ το τοπικό μουσείο της Ρουμανίας. Μπορείτε να δείτε και εικόνες πίσω. Πραγματικά εδώ τα κτίρια είναι πάρα πολύ όμορφα. Ο καιρός, ο οποίος είναι μουντός, ρίχνει και κάποια ψυχά, αλλά θεωρώ ότι όσο περνάει η ώρα και προς το βράδυ θα ρίξει και περισσότερο βροχή εδώ. Είναι δύσκολη αναμέτρηση δεδομένου ότι θα διεξαχθεί 10 η ώρα το βράδυ. Η αλήθεια είναι αυτή, διότι αυτή τη στιγμή η θερμοκρασία είναι περίπου στον 1 βαθμό Κελσίου. Λίγο αργότερα καταλαβαίνετε ότι θα πέσει στους 0, μπορεί και στους μείον. Επομένως είναι μια δύσκολη ώρα το 10 η ώρα. Παρ' όλα αυτά, ο Ολυμπιακός νομίζω ότι έχει έρθει αποφασισμένος εδώ πέρα, έτσι ώστε να πάρει ένα ακόμα διπλό. Το έκανε και την προηγούμενη φορά το διπλό απέναντι στις ομάδες που αγωνίστηκε στο Europa League. Και ελπίζω και σήμερα να κάνει κάτι τέτοιο. Από την άλλη πλευρά, η Steaua Βουκουρεστίου, η οποία είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα και στο ρουμανικό πρωτάθλημα εδώ, καθώς έχει πετύχει πάρα πολλές νίκες. Εκτός από αυτό, βρίσκεται και στην κόρυφη του βαθμολογικού πίνακα εδώ στο πρωτάθλημα το τοπικό της Ρουμανίας. Να πούμε ότι είναι μια ομάδα η οποία έχει γνώσεις πολλές από το πρωτάθλημα το ευρωπαϊκό, έτσι και από το Europa League. Έναν προπονητή ο οποίος, όπως δήλωσε, δεν υποτιμάει εννοείται κανέναν αντίπαλο και δεν είναι το φαβορί η Steaua συγκεκριμένη αναμέτρηση. Νομίζω ότι ο Ολυμπιακός ίσως θα μπορούσε να πάρει το χ διπλό. Αν δίναμε και ένα προγνωστικό, θα ήταν αυτό για τη συγκεκριμένη αναμέτρηση. Από την άλλη πλευρά, ο κύριος Μεντιλιμπάρ, ο οποίος δήλωσε ότι θέλει να συνεχίσει τα καλά αποτελέσματα ο Ολυμπιακός. Μην ξεχνάμε ότι ο Ολυμπιακός έρχεται από μια εντός έδρας νίκη απέναντι στην ΑΕΚ και με έναν εμφατικό τρόπο, με αυτό το 4-1. Και σε καμία περίπτωση, παιδιά, δεν πρέπει εδώ ο Ολυμπιακός να χάσει το μυαλό του και γενικότερα την αυτοπεποίθηση την οποία έχει και έχει πάρει αυτά τα αποτελέσματα. Νομίζω ότι θα γίνει μια μάχη για τους δύο πάρα πολύ σημαντική, και οι δύο ομάδες οι οποίες πραγματικά φέτος έχουν δείξει πάρα πολύ καλά πρόσωπα. Θα έλεγα και τον goal-goal. Νομίζω ότι οι δύο ομάδες αυτές σκοράρουν αρκετά. Ο Ολυμπιακός δεν πρέπει να κλειστεί πίσω. Στα πρώτα λεπτά πρέπει να δημιουργήσει και με αντεπιθέσεις κλπ. Τώρα, αρχική ενδεκάδα, αυτό θα το πούμε και την ώρα του live, αλλά και λίγο πριν την αναμέτρηση, όπου θα ανεβάσουμε και short μέσα από το γήπεδο, μέσα από το κεντρικό γήπεδο εδώ του Βουκουρεστίου, που παίζει και η ομάδα της Ρουμανίας, η εθνική ομάδα. Σήμερα αναμένονται εδώ να έχουν ταξιδέψει περίπου 5.000 Έλληνες από κάθε γωνιά της Ελλάδος, από βόρεια, από νότια, από ανατολικά, από δυτικά. Επομένως, καταλαβαίνετε ότι θα είναι μια πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα και ελπίζω να την απολαύσουμε όλοι μαζί. Πριν κλείσουμε αυτό το βίντεο, να πούμε και δύο-τρία πράγματα για τις επιλογές του Μεντιλιμπάρ. Θεωρώ ότι μπορούν να μπουν στην ίδια δεκάδα και τα νέα παιδιά του Ολυμπιακού, που έχουν βοηθήσει πάρα πολύ, και ο Μουζακίτης και ο Κοστούλας, αλλά και οι υπόλοιποι παίκτες, οι οποίοι πραγματικά φαίνεται ότι έχουν βρει τα πατήματά τους. Το είδαμε αυτό και την προηγούμενη αγωνιστική, όπως είπα και νωρίτερα, απέναντι στην ΑΕΚ, αλλά και γενικότερα στην Ευρώπη. Ο Ολυμπιακός δείχνει ένα εντελώς διαφορετικό πρόσωπο σε σχέση με το πρωτάθλημα. Τώρα έχει αρχίσει στο πρωτάθλημα και παίρνει και εκεί μπρος. Επομένως, καμιά φορά καταλαβαίνετε ότι είναι θέμα ψυχολογίας για τους Ερυθρόλευκους. Έχουν ένα προπονητή ο οποίος πραγματικά έχει την απεριόριστη στήριξη, όχι μόνο του συλλόγου και της διοίκησης, αλλά και των φιλάθλων. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και να φεύγουν τώρα 5.000 φιλάθλοι από την Ελλάδα με μείον 2 βαθμούς να έρχονται στο Βουκουρέστι για να κάνουν αυτό το οποίο
έχουν να κάνουν και να στηρίξουν την ομάδα είναι πάρα πάρα πολύ σημαντικό. Επομένως νομίζω ότι θα το απολαύσουμε και εμείς, θα το απολαύσετε και εσείς και στις ζωντανές περιγραφές και στα βίντεο που θα ανεβάσουμε και στα αφιερώματα αλλά και σε όλο το ταξίδι το οποίο έχουμε κάνει και το έχετε δει στο κανάλι. Δεν έχουμε να προσθέσουμε λοιπόν κάτι άλλο από το όμορφο Βουκουρέστι εδώ στη Ρουμανία. Συνεχίζετε να βλέπετε και να ακούτε Vasco Sports. Pre-game show έγινε εδώ από το παγωμένο Βουκουρέστι. Συνεχίζετε να βλέπετε και να ακούτε Vasco Sports. Κάντε όλοι subscribe, like, share και θα επανέλθουμε με καινούργια βίντεο και καινούργιο περιεχόμενο και μέσα από το γήπεδο της ΣΤΑΟ Βουκουρεστίου και με τον αγώνα και με τους φιλάθλους που θα πάμε όλοι μαζί συγκεντρωμένα και γενικότερα πάρα πάρα πολύ ωραίο περιεχόμενο. Βασίλης Μαλιάρης για το Vasco Sports από το όμορφο Βουκουρέστι στη Ρουμανία.